Παίρνω ξανά τα δύο ίδια κινητά που χρησιμοποιούσα προηγουμένως. Παίρνω το ένα και το βάζω μέσα στο φούρνο μικροκυμάτων, τον οποίο έχουμε καλύψει, ώστε να μην είναι δυνατόν κανείς να καταλάβει τι μάρκα είναι. Πάντως είναι αυτός που έχω στο γραφείο μου. Βάζω το κινητό μέσα στο φούρνο μικροκυμάτων, αγαπητοί φίλοι, και κλείνω την πόρτα του φούρνου. Την ακούμε? Έκλεισε. Υποτίθεται ότι κλείνοντας η πόρτα έχει απομονώσει το εσωτερικό από το εξωτερικό. Και τα 1000 και πλέον βατ, αγαπητοί φίλοι του φούρνου μικροκυμάτων, είναι αδύνατον, έσβησε και το screen saver από την οθόνη, έτσι, είναι αδύνατον να βγουν έξω και να μας βλάψουν. Για να δούμε λοιπόν, εγώ θα καλέσω το κινητό που είναι μέσα, να δούμε, θα ακουστεί. Λοιπόν, βλέπετε ότι ακούγεται, το καλέσαμε και ο φούρνος μικροκυμάτων αυτός δεν αποτρέπει τα μικροκύματα, αγαπητοί φίλοι, από το να μπουνε, αλλά βεβαίως και να βγουνε.